Κύριε Υφυπουργέ, κύριοι συνάδελφοι, θα μου επιτρέψετε να κάνω μια αναφορά για το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, ώστε να γίνει φανερό που έγκυται το πρόβλημα και έγινε η σχετική επερώτηση. Το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας είναι ένα καινούριο σχετικά πανεπιστήμιο. Η ουσιώδης διαφορά με τα υπόλοιπα νέα πανεπιστήμια που αναπτύχθηκαν στον ελλαδικό χώρο έγκυται στο γεγονός ότι προϋπήρχαν 4 τμήματα στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας πριν από την ίδρυση του Πανεπιστημίου. 3 από αυτά λειτουργούσαν με έδρα την πόλη της Φλόρινας, το παιδαγωγικό, το οποίο παλιότερο ως Παιδαγωγική Ακαδημία λειτουργεί από τη δεκαετία του 1940, το τμήμα νηπιαγωγών και το τμήμα βαλκανικών σπουδών. Στη Κοζάνη λειτουργούσε το τμήμα μηχανικών διαχείρισης ενεργειακών πόρων. Και τα 4 αυτά τμήματα ήταν τμήματα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στις 25 Ιουνίου του 2003 ορίζεται η πρώτη διοικούσα επιτροπή του νεοειδρυθέντος του Πανεπιστημίου με πρόεδρο τον καθηγητή και πρώην πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, τον κύριο Χρήστο Μασαλά, ο οποίος εκπροσωπεί πλέον το Πανεπιστήμιο έως ότου εξασφαλιστούν οι προϋποθέσεις για την αυτοδύναμη λειτουργία του σύμφωνα με το Προεδρικό Διάταγμα ίδρυσης της διοικούσας επιτροπής. Και φτάνουμε στο σήμερα. Με σχετικά πρόσφατη απόφαση, γιατί καθυστέρησε να συζητηθεί αυτή η επερώτηση, της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας ορίστηκε η νέα διοικούσα επιτροπή. Με κατάπληξη δημιουργήθηκε κατάπληξη στην τοπική κοινωνία από τη σύνθεση αυτής της επιτροπής, κύριε Υφυπουργέ. Και καταρχήν, για να μην παρεξηγηθώ, θα ήθελα να διευκρινίσω ότι δεν αμφισβητώ επουδενή λόγο, ούτε εγώ ούτε οι συνάδελφοί μου, την αξιοσύνη των νέων μελών που ορίστηκαν. Πρόκειται για πρόσωπα με κύρος, με γνώσεις και με ικανότητες. Επίσης δεν αμφισβητήσαμε ποτέ την νομιμότητα της απόφασης του διορισμού, γιατί αυτή ήταν η απάντησή σας στην απλή ερώτηση που είχαμε κάνει. Δημιουργούνται όμως εύλογα ερωτηματικά, απορίες και ανησυχίες σχετικά με τη σκοπιμότητα της απόφασης αυτής. Πρώτον, δεν συμπεριλήφθηκε κανένα από τα 110 μέλη ΔΕΠ του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, ενώ στην προηγούμενη διοικούσα υπήρχε συμμετοχή. Δεύτερον, συμπεριλήφθηκαν 4 εξωπανεπιστημιακά μέλη, ενώ στην προηγούμενη επιτροπή συμμετείχε μόνο 1. Αυτός ο αποκλεισμός του ντόπιου επιστημονικού προσωπικού και η χρησιμοποίηση εξωπανεπιστημιακών υπήρξε η αιτία της κατάστασης αυτής της ερώτησης και βέβαια σας απευθύναμε 4 κρίσιμα ερωτηματικά. Στην απάντησή σας, κύριε Υφυπουργέ, απαντήσατε για αυτά που εσείς θέλατε και όχι για αυτά που ερωτηθήκατε. Μας λέτε στην απάντηση για τα προσόντα ορισμού των νέων μελών της διοικούσας επιτροπής σύμφωνα με τον νόμο. Το γνωρίζουμε, κύριε Υφυπουργέ, και σας είπαμε, δεν αμφισβητήσαμε την νομιμότητα της απόφασης και δεν σας κατηγόρησε κανένας ότι κάνετε παράνομες πράξεις. Βρίσκεται όμως την ευκαιρία να μην απαντήσετε με την απάντησή σας αυτή επί της ουσίας. Γι' αυτό σας επαναλαμβάνω τα ερωτήματα. Γιατί δεν αξιοποιήθηκαν ως μέλη της διοικούσας καθηγητές μέλη ΔΕΠ του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας? Ποιες είναι οι πραγματικές προθέσεις του Υπουργείου για την αυτοδυναμία του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας? Και αν επιθυμείτε την επιτάχυνση των διαδικασιών ή δεν περιλαμβάνονται τέτοιες σκέψεις στο σχεδιασμό σας, τουλάχιστον για το εγγύς μέλλον? Για να πάω πιο πέρα, αν είναι στις προθέσεις σας η αυτοδυναμία των περιφερειακών πανεπιστημίων ή, όπως ακούγεται, έχετε αναθεωρήσει το σχεδιασμό σας και σκοπεύετε να ενοποιήσετε πανεπιστήμια και να δημιουργήσετε μεγάλες πανεπιστημιακές μονάδες. Δημοσιεύματα εφημερίδων πάντως θέλουν να υπάρχει κρυφός καλλικράτης για τα πανεπιστήμια και για τα ΤΕΗ της χώρας. Και σας ξεκαθαρίζω κάτι όσον αφορά τουλάχιστον τη Δυτική Μακεδονία, ότι ένα τέτοιο ενδεχόμενο αποτελεί αιτία πολέμου για τις τοπικές κοινωνίες και δεν θα τα ανεχτούμε και θα μας βρείτε απέναντι. Είναι μια καλή ευκαιρία, πιστεύω, σήμερα να μάθουμε ποιες είναι οι προθέσεις σας γενικότερα. Γιατί αν νομίζετε ότι με τη τακτική του ευνηδιασμού θα μπορέσετε να περάσετε τέτοιου είδους πολιτικές, κάνετε λάθος. Κύριοι συνάδελφοι, επουδενή λόγου δεν θέλω να πιστέψω ότι η νέα σύνθεση της διοικούσας επιτροπής εξυπηρέτησε σκοπιμότητες της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου, εν αγνία μάλιστα των νέων μελών. Αποτελεί κοινό τόπο για όλους όσους γνωρίζουν τα πανεπιστημιακά δρόμενα για την τοπική κοινωνία της Δυτικής Μακεδονίας ότι η συμμετοχή των ντόπιων πανεπιστημιακών στην διοικούσα είναι αναγκαιότητα για την αναβάθμιση του Ιδρύματος. Γιατί γνωρίζουν καλύτερα τις συνθήκες
τις προτεραιότητες, τις προοπτικές και τις ιδιαιτερότητες του Πανεπιστημίου, γιατί το Πανεπιστήμιο είναι το σπίτι τους και δεν είναι απλώς η δουλειά τους. Γιατί έχουν δεθεί ψυχικά και συναισθηματικά με την ύπαρξη και την εξέλιξη αυτού του Πανεπιστημίου. Και μπορώ με τα βεβαιότητας να σας πω ότι έχουν ταυτίσει ένα κομμάτι του εαυτού τους με αυτό το Πανεπιστήμιο. Και δαπανούν δυνάμεις για το καλό του τόπου και την ανάπτυξη της περιοχής. Η αγωνία για το μέλλον του Πανεπιστημίου είναι πρόδειλη. Μια σειρά επιστολών από το συνδικαλιστικό όργανο των πανεπιστημιακό, το ΕΣΔΕΠ, έχει εκθέσει τα προβλήματα σε εσάς, κύριε Υφυπουργέ, και έχει προτείνει λύσεις. Απάντηση δυστυχώς δεν έχει λάβει στις επιστολές και τις εκκλήσεις του. Θα καταθέσω στα πρακτικά της Βουλής την επιστολή της 25 Οκτωβρίου 2009. Σας κατάθεσε το ΕΣΔΕΠ, κύριε Υφυπουργέ, και την πρόταση του οργάνου για συμμετοχή των προέδρων των αυτόνομων τμήματων, του Κοσμήτορα της Παιδαγωγικής Σχολής της Φλόρινας, των εκπροσώπων του ΕΣΔΕΠ, των φοιτητικών συλλόγων και του Συλλόγου Διοικητικού Προσωπικού στη νέα Διοικούσα Επιτροπή με δικαίωμα ψήφου. Απάντηση δεν πήρε ποτέ και επαναλαμβάνει την πρόταση με έγγραφό του στις 29 του ιδίου μηνός, το οποίο και αυτό καταθέτω στα πρακτικά. Βέβαια ούτε σε αυτό πήρα απάντηση, αλλά ούτε στο ελάχιστο εισακούστηκε. Για το ίδιο θέμα θα καταθέσω και την αυστηρή επιστολή, μπορώ να πω, προς την Υπουργό Παιδείας, από το παράρτημα της Ενώσεως Γυναικών Ελλάδος, Φλόρινας, για τις προέδρου της κυρίας Χρύσας Μάντζη, που δεν συμφωνώ με όλα όσα λέει, αλλά την καταθέτω και αυτή για να δείτε τις αντιδράσεις της κοινωνίας της Φλόρινας. Ίσως για εσάς το Υπουργείο θα ήταν πολυτέλεια η συμμετοχή τουλάχιστον ενός πανεπιστημιακού στη Διοικούσα Επιτροπή. Και θα σας παρακαλέσω να μην ακούσω δικαιολογίες ότι μια υποτιθέμενη συμμετοχή πανεπιστημιακού στη νέα Διοικούσα θα αποτελούσε και αυτόν πρόκριμα για την Πριτανία εν ώψη της αυτοδυναμίας του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, γιατί τέτοιες είδους δικαιολογίες είναι έολες. Κανένα μέλος ΔΕΠ του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας δεν θα λειτουργούσε έτσι υστερόβουλα. Πιστεύουμε ότι θέλουν και προσπαθούν για την ανάπτυξη του Πανεπιστημίου και όχι δεν θα προσπαθούσαν να εκμεταλλευτούν περιστάσεις για να ανέλθουν στην ιεραρχία. Εάν για κάποιους το συλλογικό καλό είναι άγνωστη λέξη, στο Πανεπιστήμιό μας υπάρχει και συναίσθηση ευθυνών και χρέους και αξιοπρέπειας. Μπροστά σε αυτή την πρόκληση για την αυτοδυναμία του Πανεπιστημίου, κάθε άλλο έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Πρέπει να μην βλέπουμε το δέντρο και να χάνουμε το δάσος, κύριε Υφυπουργέ. Ήρθε ο καιρός στο Πανεπιστήμιο να δρομολογήσει την αυτοδυναμία του. Από εσάς χρειάζεται να εκφράσετε την πολιτική σας βούληση. Όσο πιο γρήγορα το κάνετε αυτό, τόσο το καλύτερο. Μην κρύβεστε πίσω από μισόλογα, μην αποφεύγετε να απαντάτε στις ερωτήσεις, απαξιώνοντας έτσι και τη διαδικασία του κοινοβουλευτικού ελέγχου, και δώστε λύση στο ζήτημα. Το ζήτημα της αυτοδυναμίας του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας που είναι μείζωνος σημασίας για την περιοχή. Ζήτημα πνευματικής, πολιτιστικής και οικονομικής ανάπτυξης. Σε έναν τόπο όπου δεν έπαψε ποτέ να αποτελεί αφορμή επιβουλών και διεκδικήσεων. Άρα είναι ζήτημα εθνικό. Αντιμετωπίστε το στην πραγματική του διάσταση, κύριε Υφυπουργέ, με ευθύνη και σοβαρότητα. Κατανοήστε τις αναγκαιότητες που έχει το Πανεπιστήμιο. Ήδη ακόμα δεν ανέλαβε η νέα Διοικούσα Επιτροπή που διορίσατε και είχαμε την πρώτη παραίτηση του Αντιπροέδρου, του κυρίου Χατζηπαντελή. Δεν επιθυμώ με αυτό να έρθουμε σε αντιπαράθεση, αλλά προσπαθώ να σας δείξω ότι τι προβλήματα δημιουργεί αυτή η τοποθέτηση αυτής της Διοικούσας Επιτροπής. Εμείς οι βουλευτές που πήραμε αυτή την πρωτοβουλία και συζητάμε σήμερα το θέμα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας στη Βουλή, καθώς και όλοι οι βουλευτές της Δυτικής Μακεδονίας, παρόλο που οι συνάδελφοί μου, ο κύριος Παπαδόπουλος και ο κύριος Κασαπίδης, δεν μπόρεσαν να βρεθούν σήμερα εδώ για προσωπικούς λόγους, και βέβαια οι συνάδελφοι που συνεπικορούν και τους ευχαριστούμε γι' αυτό στη συζήτηση αυτής της ερώτησης, παρακολουθούμε το θέμα και τις εξελίξεις, δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα και θα συνεχίσουμε έτσι, ανταποκρινόμενοι στο κοινό στόχο, πέρα από χρώματα και κόμματα, που είναι η λειτουργία, η αυτοδυναμία του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Σας ευχαριστώ πολύ.